Έχει το τμήμα αρχαρίων παραδοσιακών χωρών του συλλόγου μας. Ένα τμήμα που έχει μέσα του πολύ αγάπη, όρεξη και μεράκι για αυτό που κάνει. Επιλογή του στη φετινή χρονιά, η χορή της Θεσσαλίας. Θεσσαλία, κορμός της Ελλάδος, τόπος ιδηλιακός και ιερός με ανεξάντλητες φυσικές ομορφιές, παραδοσιακούς οικισμούς, κάστρα μεσαιωνικά και μοναστήρια μάρτυρες του ένδοξου ιστορικού παρελθόντος. Δοξασμένος τόπος η Θεσσαλία, χώρα μυθική και ιστορική, πατρίδα του Ασκληπιού, των Λαπηθών και των Κετάβρων, γενέθλια γη Αγίων, Πατριαρχών, Αρχιερέων, διδασκάλων του έθνου, του γένους, οπλαρχηγών, κλεφτών και αρματολών, πατρίδα του Ρίγα, του Καραϊσκάκη, του Νικόλαου Πλαστήρα, πατρίδα ποιητών, λογοτεχνών, ανθρώπων των γραμμάτων και των τεχνών. Το τμήμα παραδοσιακό 1 του συλλόγου μας τιμά την ηρωική Θεσσαλία. Χοροδιδάσκαλος είναι η Βαρβάρα Παναγιωτίδου και θα μας χορέψουν Μπεράτη, Συρτό στα 2, της Γαλανής στο φόρεμα, Κλειστό Αργυθέας, Καραγούνα και Ζαχαρούλα. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε όλους όσους βοήθησαν να στηθεί η σημερινή ημέρα, τους εθελοντές μας, όλους τους συλλόγους που ήταν σήμερα μαζί μας και φυσικά όλους εσάς που ήσασταν απόψε εδώ. Το γλέντι συνεχίζεται, καλά να περάσετε. ραντεβού αύριο στις 6 και 4 που θα μαγειρεύσουμε και θα φάμε παραδοσιακά, ενώ στις 6.30 καλούμε τους μικρούς μας φίλους σε μία ακόμα ψυχαγωγική δράση με θέμα γραμματοχημός. Να είστε και εδώ αύριο μαζί μας. Στην παρουσίαση του προγράμματος ήταν η Σοφία Γεωργιάδη, η Εύη Χατζιάνου, ενώ στο Green Room η Γιώτα Τσιλή και η Ελένη Λιγερίδου. Καλή διασκέδαση! Καραμπατάκι, καραμπατάκι, με έχεις βάλει σε μεράκι. Τώρα με έχεις βάλει σε μεράκι, γεια σου βρε καραμπατάκι. Ωρε Παρβαλία, Μπαρβα Πέτρο, πως θα παντρευτούμε φετός.
της γαλάνης το φορέμα κοντό καμαϊδούλα μου. Κοντούλα καημαδούλα της ρούσας το φουστάνι. Πέτερα αυτά δε στο ράφαν κοντό καμαϊδούλα μου. Κοντούλα καημαδούλα και 60 μαθητάδες. Και ένα μικρό ραφτοπούλο κοντό καμαδούλα μου. Κομμωδούλα, καημαδούλα, ράβει και τραγουδάει. Φουστάνι μου, κοντό καμαϊδούλα μου. Κοντούλα, καημαδούλα και χρυσό και τιμένο. Νύχτας το περπάτημα και της αυγής ο ύπνος. Άι σαν το γλυκόρο σαν το γόργο ζευγάρι, σαν το γόργο ζευγάρι. Άι σαν τη γυναίκα, τη Γαλλία.
καραγκούνα τόσα γεια σου. Άιντε και γλυκό είναι το φίλημα σου. Σώνται τα δέντρα, σώνται ζαχαρούλα, σώνται και τα κλαδιά. Σέρνει και η δόλια η ζαχαρούλα, με τα σγουρά μαλλιά. Ζαχαρούλα, μου έχεις κάψει την καρδούλα. Ζαχαρούλα το όνομά σου και γλυκό είναι το φίλημά σου. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα και κάθεσαι και κλαις. Και εμένα της μανούλας, γιατί δεν μου το λες. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα μου έχεις κάψει την καρδούλα. Ζαχαρούλα το όνομά σου και γλυκό είναι το φίλημά σου. Να σου πω βρε μανούλα, τι να σε διηγηθώ.